Να δούμε την εκτέλεση και θα σας μεταφέρουμε. Η κεφαλιά, η μπάλα είναι στα δίχτυα από τον Γκαλίτσιο, ο οποίος δεν πανηγυρίζει, καθότι το γκολ επιτυχάνεται απέναντι στην ομάδα που έφτιαξε το ποδοσφαιρικό του όνομα, που έγινε ποδοσφαιριστής. Άλλωστε, το όνομα Γκαλίτσιος είναι συνδεδεμένο με την ΑΕΛ. Οικογενειακή υπόθεση. Εδώ και πάλι η κεφαλιά του Γκαλίτσιου στα δίκτυα του Αμπάρη, μετά την εκτέλεση του φάουλ από τον Ντάτοκ Βιρκβέλια. Πολύ ωραία ο Κοντοές. Μίτρογλου για τον Κοντοέ, που φεύγει στην πλάτη του Ιγκλέσιας. Ο Κοντοές μένει όρθιος. Ο Ιγκλέσιας από κοντά ακολουθεί τη φάση πέναλτι. Ο Παπάς και κίτρινη κάρτα στον Αργεντινό. Ο Μίτρογλου εκτελεί. 2-0 για τον Πανιόνιο στο 32. Ο Βενετίδης εκτέλεσε, ο Νταμπίζα στην κεφαλιά. Η μπάλα πηγαίνει στα δίχτυα. Ο Παπάς δείχνει σέντρα. Οι γηπεδούχοι διαμαρτύρονται πιθανόν για offside, έχω την εντύπωση. Για να δούμε. Ο Νταμπίζας παίρνει την κεφαλιά. Την ώρα που ο Νταμπίζας παίρνει την κεφαλιά, όχι, δεν υπάρχει κανείς ποδοσφαιριστής της ΑΕΛ εκτεθειμένος. Δεν υπάρχει καμία παράβαση. Είναι κανονικό γκολ. Η ΑΕΛ μειώνει το σκορ με τον Νίκο Νταμπίζα. Μπάλα έχει χτυπήσει και στην πλάτη του Σιώβα. Δεν υπάρχει φάουλ από τον Μετίνη. Μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Η Λάρισα μειώνει. Ο μπάλα πανεκτελεί απευθείας. Η μπάλα στα δίχτυα. 3-1. Συλλαμβάνεται, εξαπίνησε ο Αμπάρης σε αυτή την περίπτωση, φέρει ευθύνη. Ο μπάλα πανεκτελεί και τον νικά. 3-1 προβάδισμα, 2 τερμάτων εκ νέου για τον Πανιόνιο με αυτόν τον τρόπο. Ο Ρουγουανός έκανε παρακινδυνευμένη τρίπλα, ωστόσο του αποτελέσματος ήταν εξαιρετική πάνω στον Τζότσαλιτς. Ο Κούλιτς, ο Νταμπίζας θέλει να γυρίσει από τον Λάτκα, εδώ ο Ιγκλέσιας, πέναλτι, το οποίο κάνει ο μάγος στον Αργεντινό και η κίτρινη κάρτα στον πορτιέρε του Πανιωνίου. Εδώ είναι η φάση με τον Ιγκλέσιας να τσιμπά την μπάλα και τον μάχο να βρίσκει από πίσω προφανώς τον αντίπαλό του. Ο Μετίν λοιπόν απέναντι στο μάχο εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 3-2. Ο Μετίν εκτελεί, ο Νταμπίζας από κοντά, 3-3. Απίστευτο μάτς στη Νέα Σμύρνη. Φοβερό παιχνίδι. Με το δεύτερο γκολ του Νίκου Νταμπίζα.